Φίλες, φίλοι, χρόνια πολλά τους Κωνσταντέστη. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε για την τιμή που μας κάνατε και σήμερα. Η εκδήλωσή μας αυτή βέβαια έχει να γίνει από το 20 λόγω κορονοϊού και την περιμέναμε πώς και πώς όλοι μας. Βέβαια, το σημαντικό δεν είναι αυτό. Το σημαντικό είναι άλλο. Φέτος συμπληρώνονται 100 χρόνια από τον ξεριζωμό. Εμάς τους ποντίους αυτό μας στιγμάτισε. Άσχετα αν ζήσαμε εκείνα τα χρόνια ή γνωρίσαμε τον ξεριζωμό μέσα από τις διηγήσεις των παππούδων μας. Προσωπικά εγώ, αλλά πιστεύω και όλοι μας, είμαστε πολύ τυχεροί που τους γνωρίσαμε. Η Αγάπη, όπως ελέγχθη προηγουμένως, είναι ένα μικρό χωριό. Οι κάτοικοι της προέρχονται όλοι από τον Πόντο και συγκεκριμένα από τα χωριά Τσουπανού και Κωτήλια της Γαλλίανας, της Ματσούκας. Η μικρασιατική καταστροφή βρίσκει κάποιους από αυτούς στην εξορία. Άλλους τους βρίσκει στα αμελέτα μπουρού, τα τάγματα εργασίας. Οι Τούρκοι το λέγανε τάγματα γαϊδάρων. Εκεί τους πηγαίναν μόνο και μόνο για να πεθάνουν. Κάποιοι γλίτωσαν και επέστρεψαν. Άλλοι ήταν στα βουνά αντάρτες. Άλλοι ήταν στην τραπεζούντα και έψαχναν τρόπο να φύγουν. Πριν ακόμα υπογραφεί η συνθήκη για την ανταλλαγή, ήδη κάποιοι από αυτούς βρέθηκαν στην Ελλάδα. Χριστούγεννα του 22 βρέθηκαν στην Πάτρα αρκετοί από αυτούς. Τέτοιες μέρες, τις μέρες τώρα του Πάσχα, ξεκίνησαν από την Πάτρα και ανέβαιναν στη Μακεδονία. Παράλληλα, το 23, έφυγαν αρκετοί με κάποιο τρόπο, βρέθηκαν Θεσσαλονίκη. Στη συνέχεια συγκεντρώθηκαν όλοι αυτοί μετά από μήνες αναζητήσεων ο ένας με τον άλλον, βρεθήκανε στο Σίδενδρο, το Τριβέν. Από εκεί οι Τούρκοι δεν είχαν φύγει ακόμα. Οι Τούρκοι φύγαν την άνοιξη του 24. Οι δικοί μας έφτασαν εκεί το καλοκαίρι του 23. Όταν έφυγαν οι Τούρκοι, συνέχιζαν να έρχονται Πόντιοι και Μικρασιάτες στο Σίδενδρο. Έλεγε ο παππούς ο Στάθης, ο Σαββακίδης, στένεψε ο τόπος στο Σίδενδρο, δεν τους φορούσε. Έπρεπε να φύγουν κάποιοι από εκεί για να ζήσουν οι άλλοι. Υπήρξαν πολλές σκέψεις. Τελικά κατέληξαν να μείνουν εδώ στην περιοχή, κοντά στους συγγενείς και φίλους που ήταν σε αρκετά χωριά εδώ γύρω. Κατέληξαν στην Αγάπη το 25 το φθινόπωρο. Το φθινόπωρο το 25, σε μια παράγκα ζούσαν όλες οι οικογένειες, ορισμένες με υφασμάτινα διαχωριστικά. Η κάθε οικογένεια είχε από ένα κομμάτι εκεί πέρα και μένανε. Ώσπου τους κάνανε τα σπίτια, το επόμενο έτος ξεκίνησαν. Βέβαια, αυτά τα λέμε τώρα τροχάδι, είναι μεγάλη ιστορία. Όλη την ιστορία της νεότερης Ελλάδας την έζησαν αυτοί. Είμαστε τυχεροί που τους γνωρίσαμε. Πολύ τυχεροί, εγώ προσωπικά πάρα πολύ. Πολλές ιστορίες έχουμε ακούσει από αυτούς. Αυτό που με στιγμάτισε εμένα και πιστεύω όλους όσοι τους γνωρίσαμε, ήταν η εξής φράση. Κάθε φορά που αναφέρονταν στον Πόντο, κατέληγαν με τη φράση «Έκητη πατρίδα». Τι πόνο, τι νοσταλγία περιείχαν αυτές οι φράσεις. Τεράστια. Όσοι είναι Πόντοι το καταλαβαίνουν διαφορετικά. Εγώ θα το πω για να το καταλάβουν και οι υπόλοιποι. Πατρίδα μου γλυκιά αλίμων, που σ' αφήσανε.
Μεγάλη νοσταλγία. Πολύ μεγάλη. Εγώ πιστεύω ότι αν υπήρχε ένας τόπος που είχαν τη δυνατότητα να κατοικήσουν οι ψυχές τους, θα ήταν ο Πόντος, θα ήταν η Γαλλία, το Τσουπανού, τα Κοντήλια, η Βάλαινα, το Κουспιδί, στη Ματσούκα και τόσα άλλα χωριά. Μεγάλη νοσταλγία. Κύριοι, σας ευχαριστώ πολύ που ήρθατε. Δεν είναι ώρα να κάνουμε μνημόσυνο, αλλά είναι 100 χρόνια από τότε και αξίζει να πούμε δύο λόγια σε αυτούς. Έκητη πατρίδα, μεγάλος πόνος. Όμως το πόνο το πάλευαν με τη λύρα, με το τραγούδι, έτσι επιβίωσαν. Τους ευχαριστούμε πολύ, εκεί που βρίσκονται και αναπαύονται, σίγουρα μας σκέφτονται και αν οι ψυχές τους είναι στον πόντο, σίγουρα που και που έρχονται και στην αγάπη να δουν εμάς να μας καμαρώσουν. Σήμερα είναι κάπου εδώ. Κάπου μας βλέπουν και χαίρονται. Να είστε καλά λοιπόν και καλή διασκέδαση. Σήμερα θα μας βοηθήσουν τα παιδιά να διασκεδάσουμε. Από ό,τι είδατε νομίζω ότι το κέφι είναι εκεί που πρέπει πάντα στο χωριό μας. Λοιπόν, στο τραγούδι είναι ο Κοτσογλανίδης ο Δημήτρης, ο Θεοδωρίδης ο Γιάννης, ο Άκης ο Σιανίδης, ο Αλεξιάδης ο Αλέξανδρος. Στη λύρα ο Ζουκουνίδης ο Δημήτρης, στο Αγγείο όπως πάντα ο Γιώργος ο Βέργος, στο ταούλι ο Μπαρμπαρούσης ο Κώστας και ο Στεφανίδης ο Ηλίας, στα πλήκτρα ο Θεοδωρίδης ο Δημήτρης. Για το ιστορικό του χωριού, αν μας επιτρέψει αύριο ο καιρός, θα συγκεντρωθούμε στην εκκλησία για το ταφικό έθιμο που κάνουμε εκεί κάθε χρόνο τη δεύτερη μέρα του Πάσχα και θα πούμε κάποια πράγματα περισσότερα. Σήμερα δεν είναι κατάλληλη ώρα να τα πούμε όλα. Μια προσπάθεια που κάνουν τα παιδιά του συλλόγου είναι ένα CD το οποίο υπάρχει στην είσοδο, Παρχαρή Ευωδίας. Είναι ένα εξαιρετικό CD, περιέχει 15 τραγούδια ποντιακά. Στη λύρα είναι, στο τραγούδι, να ξεκινήσω το τραγούδι, είναι ο Λευτέρης ο Κοκκινίδης ο Κοκκινάς και η Ελένη Κυριακίνου Βασιλιάδου. Στη λύρα και στο Αγγείο είναι ο Γιώργος ο Βέργος, κλασικά. Στο ταούλι ο Νίκος ο Φιλιππίδης. Να σας πω ότι τα έσοδα από το CD αυτό θα πάνε όλα, θα διατεθούν για τη διαμόρφωση της πλατείας του χωριού. Το χωριό δεν έχει πλατεία. Με προσπάθειες του συλλόγου αγοράστηκε ένα οικόπεδο. Τεράστια συμβολή σε αυτό είχε ο γιατρός μας ο Νίκος ο Βέργος, τον ευχαριστούμε και από το βήμα αυτό. Λοιπόν, θα διατεθούν εκεί για τη διαμόρφωση της πλατείας και θα δούμε σε βάθος χρόνου. Προσπαθούμε να κάνουμε και ένα κτίριο εκεί. Και πάλι χρόνια πολλά, Χριστός Ανέστη και καλή διασκέδαση. Να είστε καλά.